Ναι, είναι γεγονός. Έχει ολοκληρωθεί και αυτό το διαγωνιστικό μέρος και πάμε να δούμε ποια είναι η μεγάλη σημερινή νικήτρια. Πίνακας κατάταξης, πάντα λέει αλήθεια. Σοφία, με 11,4 βαθμούς είσαι η πρώτη και η Ιωάννα με 11 βαθμούς, έπεται με 0,4 λοιπόν διαφορά, στη δεύτερη θέση, στην τελευταία θέση μας η Μαρία μας πάλι και αμέσως πετάει η Ναταλία με 5,6. Σοφία μου, έλα τώρα δίπλα μου. Πες μου, πώς αισθάνεσαι? Πολύ χαρούμενη. Πες μου, αν το περίμενες. Η αλήθεια μου άρεσε πάρα πολύ το outfit, γιατί είμαι πολύ άνετη. Ότι είσαι, είσαι. Μου άρεσε. Και σε άλλους άρεσε πάρα πολύ. Ναι, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Ήσουν πάρα πολύ κοντά με την Ιωάννα. Είδατε πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν οι βαθμολογίες σας. Για 0,4 τώρα είσαι εσύ πρώτη. Και θέλω να μου πεις, ναι, μια και παίρνεις ένα βαθμό για τον καλά, από ποιον, από ποια κοπέλα θα αφαιρέσεις ένα βαθμό. Θα ξεχάσει αυτό. Κι εγώ που το θυμίζω δεν αισθάνομαι καλά, αλλά έτσι είναι το παιχνίδι. Λοιπόν, θα αφαιρέσω από τη Μαρία. Πάλι από τη Μαρία. Με ενόχλησε το χάλια. Α, δεν έχει να κάνει με τα ρούχα, δηλαδή. Και με τα ρούχα. Με το προσωπικό σας περισσότερο τώρα αυτό. Όχι, όχι, και με τα ρούχα. Και με τα ρούχα. Αφού πήρε και ένα από μένα. Αλλά είναι και το προσωπικό λίγο. Τώρα. Ωχ, μαράκι μου, τώρα χάνεις άλλον ένα βαθμό εσύ. Δεν πειράζει, καλή καρδιά. Είναι η ώρα για τα συγχαρητήρια. Είναι η ώρα η δική σου που θα κάνεις την νικητήρια πασαρέλα. Μπράβο, κοριτσάκι μου. Ευχαριστώ. Πάμε. Σήμερα, όπως καταλάβετε, η Μαραθάσα της Κύπρου, από όπου κατάγεται και ο κύριος Κουδουνάρης, είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους κριτές μου που τόσο πολύ αγαπώ, τον Γιώργο μου, την Έλενά μου και τον Στέλιο μου και φυσικά πάνω από όλους εσάς.